λογικά τώρα βλέπετε την οθόνη μου και θα μπορώ εγώ να σας μιλάω πάνω στην οθόνη μου. Γράψτε μου ότι ναι, ok. Έλα. Μπράβο, ok. Τώρα, τι θα γίνει τώρα. Θα σας κάνω εγώ, τώρα θα κάνουμε μια ξενάγγιση του back office. Δεν θα βλέπω τις ερωτήσεις σας γιατί έχω βάλει full screen. Δεν θα βλέπω τις ερωτήσεις σας. Θα πω εγώ τι είναι να πω και μετά θα μου κάνετε με την ησυχία σας όσες ερωτήσεις θέλετε. Επίσης, αν ο ήχος μέχρι τώρα πάει καλά, δηλαδή παρόλο που κάνω share screen και έχω ανοιχτή την κάμερα, αν πάει καλά ο ήχος είναι τέλειο. Οκ, αλλιώς θα κλείνα την κάμερα. Εντάξει, είναι απίστευτο αυτό, έτσι. Λοιπόν, οπότε πάμε τώρα να κάνουμε ξενάγηση στο back office. Στο τέλος επιστρέφει για ερωτήσεις. Ξενάγηση στο back office είναι να δείξουμε όλες τις λειτουργικότητες, παραδειγματάκια κτλ. Λοιπόν, αυτό είναι το back office, είναι η πρώτη σελίδα του Olympic Marketing System. Κάνουμε login, πατάμε login εδώ πέρα και βάζουμε το username και το password που έχουμε σε όλα τα προγράμματα της OGI. Πατάμε login και μας βάζει μέσα. Θα πάμε να τα πάρουμε όχι με τη σειρά, θα ξεκινήσουμε από το My Account. Στο My Account έχουμε τα εξής. Θα τα πάμε να τα δούμε ένα-ένα. Personal info είναι ότι έχουμε το username μας στην OGI, όνομα, email κτλ. Διεύθυνση δεν έχουμε βάλει και βάζουμε εδώ πέρα και select time zone άμα θέλουμε. Αυτά δεν τα έχω καν συμπληρώσει εγώ. Το επόμενο που έχει το My Account είναι το My Email Addresses. Το My Email Addresses τι κάνει. Όταν εμείς στέλνουμε email, γιατί όταν μπαίνει κάποιος στη λίστα μας, του στέλνουμε εμείς email. Αυτά τα email εμείς δεν θέλουμε να λένε ότι είναι από το Olympic Marketing System, γιατί έτσι φαίνεται ότι χρησιμοποιούμε το responders. Εμείς θέλουμε να λέμε ότι αυτά τα email φεύγουν από εμάς. Αλλά κάποιος θα μπορούσε να πάει και να βάλει το email κάποιου άλλου ή να κάνει λάθος το email του. Τι κάνει το MS, κάνει ένα confirmation, του λέμε εμείς από ποια email θέλουμε να στείλουμε. Εγώ έχω βάλει το contact@konkastanas.com που είναι ένα email μου και το άλλο είναι το dreamfocus που είναι ένα άλλο email μου. Του λέμε λοιπόν αυτό θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε και αυτό στέλνει σε αυτό το email ένα link, εμείς κάνουμε κλικ στο link, έτσι καταλαβαίνει ότι είναι το δικό μας το email, έτσι έχουμε άδεια να λέμε ότι στέλνει το email το contact, Konkastanas ή το dreamfocus κτλ. Είναι κάτι που πρέπει να κάνουμε πριν χρησιμοποιήσουμε τον autoresponder μας. Τα integration είναι αν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε άλλο autoresponder, είναι παντελώς άχρηστα γιατί ο autoresponder ο δικός μας του MS πλέον μας δίνει για τη δουλειά μας περισσότερες δυνατότητες από ότι ο GetResponse και ο Weber που χρησιμοποιούσαμε παλιότερα. Και πάνω κάτω αυτά είναι αυτή η στήλη. Και το My Images είναι οι φωτογραφίες που έχουμε ανεβάσει, δεν έχει σημασία τώρα. Πάμε λοιπόν να δούμε, πάμε στο home πάλι. Πάμε λοιπόν να δούμε τα templates. Εμείς τώρα τι γίνεται. Για όσους είστε τελείως καινούργοι, μέσα από το MS, εμείς μπορούμε να φτιάχνουμε σελίδες οι οποίες χτίζουν λίστα για μας. Είναι σελίδες που τις προωθούμε στο ίντερνετ, μέσω Facebook, μέσω Google, τις ποστάρουμε σε ομάδες κτλ. Και αυτές οι σελίδες έχουν κείμενο, βίντεο ή και τα δύο και πάντα έχουν μια φόρμα στην οποία εμείς βάζουμε τα στοιχεία μας. Οπότε το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει κάποιος πριν φτιάξει template είναι να έχει μια φόρμα. Εγώ έχω φόρμες, οπότε δεν πάω τώρα να φτιάξω τη φόρμα, έτσι κι αλλιώς υπάρχει και μια default επιλογή. Τα templates, τι θα πει templates τώρα. Πάμε εδώ πέρα, κάνουμε κλικ στο all templates και υπάρχουν εδώ διαφορετικές παραλλαγές σελίδων τις οποίες μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ανάλογα με το τι θέλουμε. Θα πάμε τώρα σε κάποια παραδειγματάκια τώρα να ανοίξουμε. Λοιπόν, μια σελίδα που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είναι αυτή εδώ, Mixergy λέγεται, δεν ξέρω γιατί. Έχει ένα κείμενο εδώ πέρα. Εδώ πέρα τώρα μπορούμε να αλλάξουμε στο κείμενο το μέγεθος των γραμμάτων, μπορούμε προφανώς να γράψουμε ελληνικά, μπορούμε να αλλάξουμε το font. Το θέμα ποιο είναι, ότι επειδή αυτά είναι δοκιμασμένα templates, προφανώς θα κάνουμε αλλαγές για να τα φέρουμε στα μέτρα μας, αλλά δεν θέλουμε να κάνουμε πάρα πολλές αλλαγές. Δηλαδή, το ότι αυτοί έχουν διαλέξει εδώ αυτά τα fonts δεν είναι τυχαίο. Αυτά είναι αντιγραμμένα από σελίδες που έχουν δοκιμαστεί, που έχουν πάρει χιλιάδες ή εκατομμύρια κλικ και είναι αυτό που έχει αντιγραφεί, είναι αυτό που δούλευε. Το background μπορούμε εμείς να πάμε να το αλλάξουμε, αλλά καλό θα ήταν να μην το αλλάξουμε. Ή τέλος πάντων, αν το αλλάξουμε, να ξέρουμε τι κάνουμε, να φροντίσουμε να μην βγει η σελίδα μας και έτσι χάλια, ξέρω ή κάτι τέτοιο. Λοιπόν, και εδώ πέρα πατάμε το κουμπί για να εμφανιστεί η φόρμα. Μπορούμε εμείς έχουμε επιρροή πρακτικά στα πάντα πάνω σε αυτή τη φόρμα. Πώς αλλάζουμε
αυτά που θέλουμε να αλλάξουμε. Πάμε ένα-ένα. Μας δίνει εδώ πέρα ένα παράδειγμα, τώρα που ξεκίνησε αυτό το template. Header background. Είναι αυτό εδώ που γράφει Mixergy. Μπορούμε εμείς να πάμε να αλλάξουμε τη φωτογραφία αυτή και να βάλουμε πρακτικά ό,τι φωτογραφία θέλουμε. Αυτό δεν είναι κείμενο, αυτό είναι φωτογραφία. Αλλά μπορεί στη σελίδα μας να θέλουμε να μην χάνουμε χώρο πάνω και μπορεί να θέλουμε να το εξαφανίσουμε. Οπότε πατώντας το ματάκι εδώ πέρα, αυτό το header εξαφανίζεται. Φεύγει και ξεκινάει η σελίδα μας από εδώ. Μπορούμε να τροποποιήσουμε ή να εξαφανίσουμε ή να αλλάξουμε τα χρώματα και ούτω καθεξής, πρακτικά σε οτιδήποτε εμφανίζεται. Αυτή η σελίδα τώρα τι γίνεται, έχει ένα κουμπί, κάτω από εδώ έχει κάποιες φωτογραφιούλες. Τώρα αυτοί έχουν βάλει λογότυπα, εμείς μπορούμε να πάμε να βάλουμε δικές μας φωτογραφίες ή φωτογραφίες συνεδρίων ή ό,τι θέλει τέλος πάντων ο καθένας. Αλλά άμα δεν θέλουμε φωτογραφίες, μπορούμε να πάμε και να τις κρύψουμε. Μπορεί να μην θέλουμε να έχει εδώ έχει 12, μπορεί να μην θέλουμε 12, μπορούμε να θέλουμε μόνο 4. Δηλαδή διοργανώνεται σεμινάριο και να βάλουμε τους host και αυτούς που θα μιλήσουν, δηλαδή τον upline μας και εμάς. Λέμε για να αρχίσει να χτίζεται validation στον αξιοπιστία τέλος πάντων σε εμάς που τον προσκαλούμε. Είναι ένα παραδειγματάκι αυτό, έτσι. Τι γίνεται τώρα, σε κάθε φόρμα, αφού τη φτιάξουμε τέλος πάντων όπως αρέσει σε εμάς, σε κάθε φόρμα πάμε και λέμε όταν κάποιος κάνει κλικ στο κουμπί, έχει εδώ ένα κουμπί, λέει click here to start now. Εμείς θα λέγαμε συνέχεια ή κάνε κλικ για να λάβεις πληροφορίες ή κάτι θα του λέγαμε τέλος πάντων. Το πρώτο πράγμα που λέει, όταν κάνει κλικ κάποιος εδώ, ποια φόρμα θα βγαίνει. Υπάρχουν εδώ πέρα, κάτσε, πρέπει πρώτα να τη σώσω αυτή. Δεν τη σώνω τώρα όμως γιατί δεν την έχω φτιάξει, αλλά πατώντας εδώ πέρα θα μας βγάλει τις φόρμες που έχουμε εμείς φτιάξει. Υπάρχει μια default φόρμα που ζητάει όνομα, email, τηλέφωνο, αλλά εμείς μπορεί να θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε μια φόρμα η οποία θα ζητάει μόνο email. Ή όνομα και email, ή όνομα και τηλέφωνο. Και email αναγκαστικά υποχρεωτικά ζητάει email. Ή μπορεί να θέλουμε να ζητάμε και διεύθυνση. Ή μπορεί να θέλουμε όταν κάποιος κάνει κλικ στο κουμπί συνέχεια να μην του ζητάει τίποτα και απλά να τον πηγαίνει σε ένα άλλο βίντεο. Ή να ανοίγει σελίδα προεγραφής. Ό,τι θέλουμε να κάνει αυτό το κουμπί καθορίζεται από τη φόρμα. Και το auto redirect, τι λέει το auto redirect, όταν συμπληρώσει τη φόρμα, πού θα το πάω. Μπορεί να τον πάω στη σελίδα του πλάνου ή στο εταιρικό site ή σε ένα βίντεο που λέει ευχαριστώ πολύ που δηλώσατε τη συμμετοχή στο webinar, αν είναι σελίδα για webinar και ούτω καθεξής. Θα σας τα δείξω όλα αυτά σε live παραδειγματάκια. Η κεντρική ιδέα είναι ότι από τα templates διαλέγουμε εμείς ποια σελίδα θέλουμε. Εδώ πέρα είναι μια άλλη σελίδα που λέει ότι αν θα κερδίζεις αυτό και αυτό, προφανώς αλλάζουμε τα λόγια εμείς και έχει εδώ μια φωτογραφία. Αυτό είναι ότι κερδίζεις ένα δωρεάν e-book, ένα δωρεάν report για το τάδε θέμα. Εμείς μπορούμε να βάλουμε εδώ πέρα το πρόσωπο, τη φωτογραφία μας και να λέμε σας καλούμε σε webinar. Ό,τι θες κάνεις εδώ πέρα. Υπάρχει κάτι στο οποίο μπορείς να πατήσεις ωραίο, αλλά μπορείς να πας να αλλάξεις μετά πρακτικά τα πάντα πάνω σε αυτή τη σελίδα. Έτσι. Και έχει εδώ πέρα τους δύο συγγραφείς και καλά. Εμείς μπορούμε να βάλουμε εδώ την εικόνα ενός υπολογιστή, να τον καλέσουμε σε webinar και εδώ να βάλουμε τους host του webinar. Ό,τι θέλουμε, τους host του open. Ό,τι θέλουμε πρακτικά κάνουμε. Και παρεπιπτόντως αυτό δεν είναι εργαλείο που θα χρησιμοποιήσουμε μόνο εμείς, είναι ένα εργαλείο που μπορεί να χρησιμοποιήσει πρακτικά οποιοδήποτε, οποιοδήποτε είδους επιχείρηση. Φεύγουμε και από εδώ. Πάρα πολλά διαφορετικά templates. Η κεντρική ιδέα ποια είναι, ότι για κάθε template που βλέπουμε, γιατί κάποιος μπορεί να τα δει αυτά και να πει υπάρχουν 30 templates. Είναι πάρα πολλά, αλλά να σου πει ότι είναι πεπερασμένα. Στην πραγματικότητα δεν είναι 30 templates, είναι χιλιάδες templates. Γιατί, πάμε σε αυτή εδώ που είναι και μια απλή υποτίθεται σελίδα. Πάμε την ανοίγουμε. Και είναι αυτή εδώ. Τη χρησιμοποιούν αρκετά μέλη. Σύντομο κειμενάκι, κειμενάκι. 3 διαφορετικά μεγέθη. Και ζητάς εδώ πέρα αν θες, πώς το λένε, αν θες ζητάς email ή μπορείς να του πεις ζήτα και όνομα ή μπορείς να του πεις ζήτα και όνομα και τηλέφωνο κτλ. Και κάποιος θα λέγει ότι αυτή τη σελίδα, άμα τη χρησιμοποιήσουμε, στο τέλος θα τη βαρεθεί ο κόσμος, θα συνέχεια ίδια. Αλλά δεν είναι έτσι, γιατί εμείς μπορούμε να πάμε και να αλλάξουμε το background. Οπότε μπορώ να πάω εγώ, ας πούμε, και να βάλω το Braveheart και να γίνει μια τελείως διαφορετική σελίδα. Δηλαδή δεν υπάρχει άνθρωπος που θα δει την προηγούμενη και αυτή και θα πει «Α, η σελίδα είναι ίδια». Είναι μια τελείως διαφορετική σελίδα. Μπορούμε να πάμε να βάλουμε αυτήν εδώ και να έχουμε πάλι μια τελείως διαφορετική σελίδα. Και ούτω καθεξής. Αυτό είναι ότι ουσιαστικά μπορούμε όλοι να πατάμε πάνω σε κάτι δοκιμασμένο που έχει φέρει χιλιάδες επαφές σε κάποιους, αλλά να διατηρούμε και τη δικιά μας την, πώς το λένε,
το uniqueness, ξέρω, τη δικιά μας τη διαφορετικότητα τέλος πάντων. Να έχουμε κάτι που θα είναι δικό μας τελικά. Λοιπόν, και εδώ πέρα είναι τα 30 templates πάνω στα οποία να πατήσουμε. Υπάρχουν σελίδες με βίντεο και λίγο κείμενο, υπάρχουν σελίδες που έχουν το βίντεο στο κέντρο, υπάρχουν σελίδες που έχουν το βίντεο αριστερά, υπάρχουν σελίδες χωρίς βίντεο, σελίδες που είναι fancy με πολλές φωτογραφίες, άλλες σελίδες που είναι λιτές και απλές. Τέλος πάντων, άπειρες διαφορετικές σελίδες που έχουν το βίντεο αριστερά. Αυτή εδώ είναι μια που αρέσει εμένα. Αυτή εδώ είναι μια σελίδα η οποία τι καλό έχει, και όλα τα βίντεο το έχουν αυτό, ότι αυτή τη σελίδα μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις βάζοντας εδώ πέρα βίντεο, να παίζει ένα βιντεάκι, ή μπορείς αν δεν θες βίντεο να βάλεις απλά μια φωτογραφία και να έχει κείμενο. Τέλος πάντων, ο καθένας χρησιμοποιεί ό,τι θέλει και όλα αυτά τα τεστάρουμε, θα δείξω πώς στη συνέχεια. Πήγε από εδώ, πάμε, οκ. Λοιπόν, τώρα, αυτές εδώ είναι οι σελίδες. Πάμε τώρα να δούμε πώς τις χρησιμοποιούμε. Οπότε επιλέγει κάποιος template, στείνει μια σελίδα, συνδέει φόρμα, λέει που θα πηγαίνει μετά. Πάμε να δούμε όταν τα κάνουμε αυτά, όταν διαλέξουμε δηλαδή το template, πώς θα μοιάζει αυτό το πράγμα που έχουμε. Ένα από τα πράγματα που θα εξηγήσω, που θα πούμε στην εκπαίδευση του FunTrip, είναι το πώς κάποιος θα έχει έναν αγωγό αγγλόφωνο αγωγό. Οπότε εδώ πέρα είναι κάποιες σελίδες που έχω φτιάξει πρόσφατα, το Our Own Legacy. Πάμε λίγο να το δούμε. Για το Our Own Legacy, αρχικά, διάλεξα αυτό εδώ το template. Παίζει ένα βιντεάκι στο οποίο μιλάω στα αγγλικά. My name is Konstantinos Kastanas and I have a business proposal for you. This video will be very direct. Λοιπόν, έλα. Okay. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα, αυτό το βίντεο μιλάει σε επαγγελματίες δικτυωτές. Είναι ένα βίντεο που λέει αυτό το βίντεο απευθύνεται σε επαγγελματίες δικτυωτές, μπλα μπλα μπλα. Και καταλήγει στο ότι μπορούμε εμείς, έχουμε μια ιδέα, μια καινούργια ιδέα με την οποία μπορούμε να φτιάξουμε μια αυτοκρατορία και ούτω καθεξής. Αυτό λέει το βίντεο, αυτό λέει ο τίτλος, αυτό θα λέει και η διαφήμιση παρεπτόντως που θα βάλουμε στο Facebook. We can create our own legacy with this. Και μετά είναι κάποια πραγματάκια που του λέω στο βίντεο, το τέλειο προϊόν, το καλύτερο οικονομικό πλάνο, μια ιδέα που αλλάζει τα πάντα, 80% άμεσες προμήθειες, το all-in-one business model, διαφορετικό και μοναδικό, a breath of fresh air in our industry. Είναι πραγματάκια, ατάκες από το βίντεο, το κείμενο υποστηρίζει το βίντεο τέλος πάντων. Εδώ πέρα πηγαίνει I want to create my own legacy, ότι ο άλλος λέει και καλά θέλω να δημιουργήσω τη δική μου αυτοκρατορία. Και στο βίντεο του έχω πει κάνε κλικ στο κουμπί για να πάρεις όλη την πληροφόρηση. Και αυτός άμα του αρέσουν αυτά θα κάνει κλικ στο κουμπί για να πάρει όλη την πληροφόρηση. Πάμε να το δούμε τώρα από την οπτική του, πώς το λένε, αυτού που το βλέπει. Οπότε αυτή είναι η σελίδα. Όχι, πάμε, σιωπή. Οκ, υποθέτουμε ότι είναι αυτή εδώ η σελίδα, παρόλο που το βίντεο είναι διαφορετικό. Θα εξηγήσω μετά γιατί άλλαξε έτσι. Οπότε αυτός βλέπει αυτή τη σελίδα. I want to create my own legacy, send me all the information. Κάνει κλικ και του βγαίνει αυτή εδώ η φόρμα. Please send me all the information στο ακολούθο email. Και εδώ πέρα βάζει το email του και έχει μπει αυτό στη λίστα μου μετά, που θα του στείλουμε τα μηνύματα κτλ. Θα μπορούσε αυτή η φόρμα να ζητάει και όνομα και τηλέφωνο. Θα μπορούσε να ζητάει όνομα, τηλέφωνο, διεύθυνση, χώρα. Ό,τι να είναι. Θα μπορούσαμε να ζητάμε ό,τι θέλουμε τέλος πάντων εκεί πέρα. Εγώ έχω ξεκινήσει μόνο με email γιατί είναι το πιο εύκολο να δώσει κάποιος. Οπότε είναι αυτή η φόρμα που έχω φτιάξει. Μάλλον όχι, αρχικά είχα φτιάξει αυτή τη φόρμα με το δικό μου βίντεο μέσα. Πάμε τώρα εδώ πέρα. Okay. Μέσα από αυτή τη φόρμα μπορούμε να αλλάξουμε τα πάντα. Μπορούσα να αλλάξω το φόντο πίσω, δεν το άλλαξα. Άλλαξα όμως τα κείμενα, γιατί τα κείμενα δεν μου κάνουν τέλος πάντων και έχω φτιάξει αυτό εδώ. Τώρα, υπάρχει μια μαγική λειτουργία του MS, το οποίο λέγεται A-B test. Στο A-B test τι γίνεται. Κάνω εγώ κλικ εδώ, θα το κάνω τώρα, δεν θα φτιάξω τη σελίδα, και με ρωτάει αυτός, και με ρωτάει τι θέλω να τεστάρω. Και του λέω, θέλω να φτιάξω μια νέα σελίδα. Δηλαδή το link της σελίδας μου, το Limbic αυτό εδώ, του λέω θέλω σε αυτή εδώ τη σελίδα που έχω φτιάξει, δεν είμαι σίγουρος, θα είναι καλύτερο το δικό μου βίντεο ή θα είναι καλύτερο το εταιρικό βίντεο. Ή απάνω να λέω we can create our own legacy with this,
ή να λέω κάτι άλλο, ας πούμε, μια άλλη ατάκα ή μια άλλη ιδέα που έχω και δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Οπότε πάω στο A/B testing, λέω βάλει μια νέα σελίδα, πατάω εδώ που λέει Add New Page και όταν πατήσω Add New Page, αυτός με ρωτάει θες να αλλάξεις αυτό που έχεις, δηλαδή μου φορτώνει αυτό, εγώ μπορώ να κάνω ό,τι αλλαγή θέλω εκεί πέρα και το σώνει ως κάτι καινούριο. Αυτό τώρα δεν θα κάτσω να το κάνω τώρα γιατί παίρνει χρόνο, αλλά το έχω ήδη κάνει, οπότε θα σας δείξω εδώ τι έχει γίνει. Οπότε, αν δείτε εδώ πέρα, όλες οι σελίδες έχουν template, δηλαδή αυτό το μπλε εικονίδιο δίπλα, ουσιαστικά λέει ότι αυτή η σελίδα είναι μοναδική. Ενώ εδώ το πορτοκαλί λέει, αν φαίνεται, λέει A/B, οπότε είναι A/B testing. Οπότε κάνω κλικ εδώ στο Analytics. Αυτό σημαίνει ότι αυτό το link, αυτό εδώ το link δεν είναι μία σελίδα, κάνει A/B testing, τεστάρει. Πώς τεστάρει? Πάμε εδώ που λέει, όχι πίσω, πάμε εδώ που λέει Analytics, η αγγλική σελίδα, Analytics. Και έχω εδώ πέρα φορτωμένες 4 διαφορετικές σελίδες, οι οποίες κάποιες έχουν μικρές αλλαγές, κάποιες έχουν μεγάλες αλλαγές, θα τις ανοίξω όλες, θα τις δούμε, για να δείτε πώς λειτουργεί το A/B testing πρακτικά. Λοιπόν, edit variation. Okay. Εδώ πέρα τώρα έχουμε διαφορετικές σελίδες οι οποίες βλέπουμε ότι έχουν διαφορετική αποτελεσματικότητα. Δηλαδή, αυτή η σελίδα, το Your Own Legacy, έχει conversion 10%. Αυτή έχει 11%. Αυτή φαίνεται ότι είναι αποτυχία γιατί έχει πάρει 50 κλικ και δεν έχει φέρει ούτε μια επαφή. Ενώ οι άλλες, θα είχαν φέρει τουλάχιστον 5 επαφές. Και το Our Own Legacy είναι η καλύτερη από όλες, έχει conversion σχεδόν 17%, που είναι ένα τεράστιο conversion, το 17%. Αυτό τι σημαίνει? Ότι εγώ διαφημίζω στο Facebook αυτό το link, βάζω μία διαφήμιση και ο rotator πάει και αλλάζει ανάλογα με το που έχω εδώ πέρα το weight. Εδώ τώρα είχα βάλει 10 για να τεστάρω αυτό εδώ, οπότε μπορώ να βάλω, αν βάλω εδώ weight 1 σε όλα, ουσιαστικά του λέω όταν κάποιος κάνει κλικ σε αυτό το link, θα βγαίνει αυτή η σελίδα, μετά αυτή, μετά αυτή, μετά αυτή. Πάμε να το δείξουμε. Πατάμε save εδώ. Και τώρα θα το δείχνει ένα-ένα. Άρα πάω εγώ στο Our Own Legacy, πατάω refresh. Βγαίνει το δικό μου βίντεο. Πατάω πάλι refresh. Βγαίνει μια τελείως διαφορετική σελίδα, άλλη δομή. Πάλι refresh, πάλι άλλη δομή. Πάλι refresh, γυρίσαμε στην αρχή και ούτω καθεξής. Αυτή είναι η λογική. Το θέμα είναι ότι αντί εγώ να κάτσω να φτιάξω 4 διαφορετικές ίδιες διαφημίσεις για να είμαι σίγουρος ότι η ποιότητα του traffic είναι ίδια, που και πάλι δεν θα μπορούσα να είμαι σίγουρος, και να κάθομαι να τις στέλνω σε διαφορετικές σελίδες και να είμαι με χαρτάκι και μολυβάκι να μετράω, φτιάχνω μια διαφημισούλα, βάζω ένα link και απλά λέω εδώ πέρα μοίρασε τα κλικ. Μοιράζει τα κλικ, μετράει τα στατιστικά μόνο του και εγώ απλά τι πάω και κάνω μετά. Βλέπω ποιες σελίδες πήγαν καλά, ποιες όχι. Κανονικά πρέπει να πάω αυτό εδώ στο 10. Γιατί αυτή είναι η καλύτερη σελίδα μου. Τα άλλα ή να τα έχω στο 1 ή να πάω να τα σβήσω τελείως. Μπορώ να κάνω εδώ πέρα delete variation. Πού μπορώ να κάνω delete? Ναι, κάπου τέλος πάντων μπορώ να κάνω delete, αλλά δεν το βλέπω τώρα. Όταν πάω μέσα μπορώ να το κάνω αυτό. Ωραία. Και είναι εδώ πέρα διαφορετικές σελίδες τέλος πάντων. Ωχ, Θεέ μου, τους κλείνω όλους. Ωραία. Λοιπόν, μπράβο, ξεκόλλησε. Μπράβο, να το delete variation. Δεν ξέρω γιατί δεν μου το βγάζει πριν. Δεν μου το βγάζει στο πάνω, αλλά μου το βγάζει στα κάτω. Μπράβο. Ωραία, οκ, λοιπόν, τι γίνεται? Μπορώ να πάω να σβήσω όποιο variation θέλω, αλλά αυτή που είναι η πρώτη μου η σελίδα, αυτή δεν μπορώ να τη σβήσω, γιατί πάνω σε αυτή έχουν αντιγραφεί οι υπόλοιπες. Τέλος πάντων. Τα άλλα variation μπορώ να πάω να τα σβήσω, τέλος πάντων, κάνοντας delete variation. Δεν έχει σημασία, ήταν μηδενίζω. Λοιπόν, οπότε η καλύτερη μου σελίδα είναι αυτή εδώ. Το θέμα ποιο είναι τώρα? Ότι εγώ πλήρωσα κάποια χρήματα, έφαγα κάποιο χρόνο, κάποια ενέργεια και έκανα ένα τεστ για να δω ποια είναι η καλή σελίδα.
Η σελίδα που θα δώσω στην ομάδα μου να τη γράψω, γιατί αυτό που κάνουμε εμείς έχει το τεράστιο πλεονέκτημα ότι μπορούμε να παράξουμε τον εαυτό μας. Θα είναι αυτή εδώ. Θα είναι η καλή σελίδα. Παρεπτόντως πάμε να δούμε την καλή σελίδα. Η καλή σελίδα είναι αυτή η μπλε με το δικό μου το βιντεάκι. Παραδόξως, το δικό μου το βίντεο πήγε καλύτερα από το εταιρικό βίντεο. Μάλλον επειδή στο ίντερνετ πουλάει πάρα πολύ το αυθόρμητο, οπότε παρόλο που έχει λαθάκια κτλ. Φαίνεται ότι οι άλλοι είναι διαφημιστές, ξέρω εγώ, ή αυτό και ότι είναι στημένο, ενώ τέλος πάντων, παρόλο και το δικό μου στημένο ήταν, δεν βαριέσαι. Λοιπόν, οπότε αυτό είναι το A/B testing. Φτιάχνω κάτι ή μπορούμε να προωθούμε, μπορούμε να φτιάξουμε μια σελίδα για υπερπροσφορές. Πάμε να δούμε εδώ πέρα, αυτή εδώ. Αυτά τα 53 κλικ είναι δικά μου, δεν την έχω τρέξει αυτή ακόμα. Αλλά και εδώ πέρα έχω φτιάξει 4 σελιδούλες. Πάμε να τις δούμε. Αυτό είναι για την Ελλάδα τώρα. Οπότε, αρχικά ξεκίνησα με αυτήν εδώ, η οποία είναι ακριβώς ίδια με την αγγλική. Απλά παίζει ένα βίντεο στα ελληνικά και παίζει ένα βίντεο απευθύνεται σε στο οποίο έχει απλά ήχο, λόγια δηλαδή που μιλάω εγώ, και έχει κείμενο. Δεν φαίνεται κάπου, δεν φαίνομαι κάπου εγώ. Είναι απλά PowerPoint με λόγια. Και έχει ένα συγκεκριμένο κείμενο που πάνω μοιάζει με το αγγλικό. Αυτό είναι το ένα πράγμα που φτιάξα. Πάμε τώρα και μετά σκέφτομαι μήπως θα ήταν καλύτερο. Δεν θυμάμαι καν τι σκέφτηκα, τώρα θα το δούμε. Δεν τα έχω τρέξει αυτά ακόμα. Θέλω να ευχαριστήσω τον Κωνσταντίνο. Και είναι ένα βιντεάκι με testimonials. Έχω μαζέψει από συνεργάτες, ανθρώπους που λένε καλά λόγια για μένα. Έχω ακριβώς τέτοια κείμενα, απλά δεν έχω το δικό μου βίντεο. Έχω άλλους ανθρώπους που λένε καλά λόγια για μένα. Να δούμε τι από αυτά θα πάει καλύτερα. Και είναι εδώ πέρα, το 4 και το 5 είναι το ίδιο, αλλά χωρίς τα λόγια δίπλα, με μεγάλα βιντεάκια, όπως είδατε πριν. Τώρα, αυτές είναι οι σελίδες πάνω κάτω ίδιες, με το ίδιο μήνυμα, πάνω κάτω ίδια κείμενα, αλλά δεν ξέρω ποια θα πάει καλύτερα. Όταν αυτές τις τρέξω, γιατί αυτό κάθε φορά που κάνω refresh και το βλέπω μετράει, και αυτό βλέπετε εδώ αυτά τα νούμερα. Όταν το τρέξω, πιθανότατα κάποιες σελίδες θα έχουν χαμηλό conversion, κάποιες σελίδες θα έχουν μεγαλύτερο, και έτσι και εγώ πρώτον έτσι βλέπω ότι πάει καλύτερα και το βάζω, και έτσι γίνομαι και εγώ καλύτερος στη δουλειά μου, γιατί αρχίζω να καταλαβαίνω. Δηλαδή τώρα όταν σας λέω ότι αυτό είναι ένα καλό template, από πού το κατάλαβα εγώ ότι είναι καλό template? Μου πήγε καλά σε κάποιες καμπάνιες που τρεξά, είδα ότι αυτό το template σε σχέση με άλλα templates που χρησιμοποιούσα, μου πήγαινε καλύτερα και αρχίζει και αποκτάς μια αίσθηση, τέλος πάντων. Δεν είναι αλάνθαστη αυτή η αίσθηση, γιατί καμιά φορά μπορεί να μπερδευτείς, να παίξει το υποκειμενικό κριτήριο μέσα. Αλλά το καλό ποιο είναι ότι πάντα υπάρχουν νούμερα που σου δείχνουν αν έχεις δίκιο ή αν έχεις άδικο. Οπότε, αυτό είναι το My Pages. Κάθε σελίδα που φτιάχνουμε υπάρχει εδώ πέρα. Πολλές διαφορετικές σελίδες. Από ένα σημείο και μετά τα στατιστικά είναι καλό να τα κάνουμε reset, σελίδες για τη Βουλγαρία, ένα σωρό πραγματάκια που έχουμε τρέξει εδώ πέρα. Λοιπόν, να σας δείξω εδώ μια άλλη. Αυτή εδώ. Εδώ είναι μια σελίδα δωρεάν εκπαιδευτικό βίντεο, πώς μπορούμε να χτίσουμε λίστα με τη βοήθεια του ίντερνετ. Αυτό είναι καθαρά για δικτυωτές, νέο σύστημα, δίνει στους δικτυωτές δυνατότητα, μπλα μπλα μπλα. Κειμενάκι, απλό, πουθενά βίντεο, τίποτα. Στείλτε μου το δωρεάν βίντεο. Τάκ, email. Απλά επειδή τώρα απευθύνεται σε Έλληνες, η φόρμα αυτή είναι στα ελληνικά. Κλικ εδώ κτλ. Οκ. Λοιπόν, πάμε παρακάτω τώρα. Οπότε φτιάχνουμε σελίδες, πολλές διαφορετικές σελίδες εδώ. Από ένα σημείο και μετά πάμε και κάνουμε reset τα στατιστικά. Γιατί όταν έχει μια σελίδα 400 κλικ, είναι δύσκολο μετά να καταλάβεις αν στείλεις 20, 30, 40 κλικ τι έγινε. Οπότε από ένα σημείο και μετά πάμε και κάνουμε reset στα στατιστικά, κάνοντας κλικ εδώ. Okay. Το δεύτερο πράγμα που υπάρχει στο My Pages είναι το Rotator. Ο οποίος Rotator κάνει το ίδιο πράγμα με το A/B testing, αλλά μπορεί να είναι link από διαφορετικούς ιδιοκτήτες λογαριασμών. Στο A/B testing έχω εγώ μια σελίδα και πάω, την αλλάζω, φτιάχνω 2, 3, 4, 5 σελίδες και τις τεστάρω μεταξύ τους. Τεστάρω την αποτελεσματικότητά τους. Εδώ πέρα ο Rotator δεν κάνει κανένα τεστ. Το μόνο που κάνει ο Rotator είναι ότι εγώ του λέω σε αυτό το link θα βάλω εγώ μια διαφήμιση Olympic Marketing System κάθετος Dreams Focus ή ό,τι να είναι.
βάζετε εσείς το δικό σας, το αλλάζετε από εδώ πέρα, rotator URL. Οπότε βάζετε εσείς ό,τι θέλετε εδώ πέρα. Εγώ έχω βάλει Dream Focus. Θα διαφημίζω εγώ αυτό. Θα στείλω ας πούμε 100 κλικ olympicmarketingsystem.com/ το δικό σας όνομα, ό,τι έχετε βάλει εσείς. Και πάω μετά και του λέω και συνδέω διαφορετικά link. Οπότε μπορεί να βάλω εδώ το δικό μου link και να είναι ας πούμε το link του Κωνσταντίνου, αλλά μπορεί να έχω και κάποιον από την ομάδα μου, ο οποίος δεν ξέρει να βάζει Facebook Ads, δεν είναι καπάτσος, δεν έχει χρόνο, δεν έχει οτιδήποτε, αλλά θέλει να δώσει χρήματα για διαφήμιση, γιατί έτσι θέλει. Οπότε τι γίνεται, μπορεί εμείς να τον διευκολύνουμε, να ξέρουμε, να βλέπουμε από το Facebook ότι πληρώσαμε ας πούμε 10 λεπτά το κάθε κλικ, άρα τα 100 ευρώ που μας δίνει, αν μας δώσει 100 ευρώ, θα του δημιουργήσουν 1000 κλικ και να ρυθμίζω εδώ πέρα στις πόσες φορές που εμφανίζεται, που κλικάρουν οι άνθρωποι στο link, πόσες φορές θα εμφανίζει το δικό του. Και μετράει εδώ πέρα πόσες φορές εμφανίζεται. Αν βάλω εδώ πέρα weight 5 και εδώ πέρα weight 5, αυτό τι σημαίνει? Ότι τις πρώτες 5 φορές που θα κλικάρει κάποιος στο link του rotator, θα εμφανιστεί η LCP7, μετά θα εμφανιστεί η Electra. Μπορώ να έχω και κάποιον άλλο από την ομάδα μου, ο οποίος είναι, ξέρω εγώ, ο Μάκης, ο οποίος έχει ένα άλλο link, ας πούμε. Έλα εδώ. Βάζουμε τώρα ένα link. Λέμε submit και μετά, ωραία, και μπήκε εδώ πέρα τώρα και ο Μάκης. Και, λέμε, και ρυθμίζουμε εμείς, ας πούμε ότι βάζουμε όλοι από 50 ευρώ και μαζεύονται 150 ευρώ. Εκεί θα βάλουμε weight 1. Θέλουμε να ισομοιράσει. Ή βάζω εγώ 100 ευρώ και ο άλλος 50 ευρώ και ο άλλος 50 ευρώ. Θα βάλουμε εδώ weight 2, 1-1. Θα το δείχνει σε εμάς πιο πολύ δηλαδή. Και το καλό είναι ότι καθώς τρέχει η καμπάνια μπορούμε να έρθουμε και να τα αλλάξουμε αυτά, να τα ρυθμίσουμε. Να βάλουμε περισσότερο σε αυτόν ή λιγότερο σε αυτόν, άρα βάλουμε το τι θέλει. Μπορούμε να έχουμε μια διαφήμιση που να τρέχει συνέχεια και να έρθει ο Μάκης και να μας πει: εγώ δεν θέλω να διαφημίζω μάλλον. Τσακ, πάμε εδώ πέρα, τον σβήνουμε, τον κάνουμε remove αυτό το rotator και δεν τον δείχνει πια. Αυτό είναι ο rotator, χρησιμοποιείται για να τρέχει κάποιες ομαδικές καμπάνιες. Είναι ότι δεν χρειάζεται να γίνουμε όλοι ειδικοί στο Facebook. Βασικά δεν χρειάζεται να γίνουμε ειδικοί πουθενά, γιατί μπορούμε να αντιγράψουμε την πετυχημένη σελίδα του upline μας. Δεν χρειάζεται να εφεύρουμε εμείς κάτι. Και μετά μπορούμε με τα variations να αρχίσουμε να πειραματιζόμαστε και να βλέπουμε αν η αλλαγή μας είναι καλύτερη, κάνει τα πράγματα καλύτερα ή κάνει τα πράγματα χειρότερα. Και αυτός που ξέρει να βάζει διαφημίσεις μπορεί να μας διευκολύνει μέσα από το rotator. Μιλάτε με τον upline σας τέλος πάντων, τρίτη διαφημίσεις κτλ. Και το τρίτο στις σελίδες είναι τα forms, δηλαδή είναι οι σελίδες που βγαίνουν όταν κάποιος κάνει κλικ στο κουμπί μας. Δηλαδή, έχω εδώ πέρα ας πούμε την κλασική. Πώς είναι η κλασική, πάμε να τη δούμε. Η κλασική είναι αυτή εδώ, email. Μια πολύ απλή σελίδουλα με αγγλικό κείμενο, βάλε εδώ το email σου. Έχω εδώ πέρα τώρα μια σελίδα στην οποία είναι βίντεο, info, τηλέφωνο. Δηλαδή του λέει ότι θα δει το βίντεο, τον στέλνει σε κάποιο βίντεο. Για τέτοιου είδους σελίδες είναι που λέει κάνε κλικ για να δεις το βίντεο. Για να πάρεις πληροφόρηση, ζητάει τηλέφωνο και είναι στα ελληνικά. Αυτός είναι τίτλος που έχω βάλει εγώ για να καταλαβαίνω εγώ τι σελίδα είναι αυτή. Οπότε όταν έχω φτιάξει μια σελίδα που θέλω να ζητάω και το όνομα του αλουνού και δεν τον καλώ σε webinar, αλλά του λέω ένα πληροφοριακό βίντεο και θέλω σελίδα στα ελληνικά, θα διαλέξω αυτή εδώ τη σελίδα, η οποία είναι έτσι. Είναι μια τέτοια σελίδα. Email, όνομα προαιρετικό, τηλέφωνο προαιρετικό, κλικ εδώ. Αυτό εδώ, μια απλή φόρμα. Αυτό θα βγαίνει δηλαδή όταν διαλέξω αυτή τη φόρμα σε αυτή τη σελίδα. Webinar email only gr, δηλαδή αυτή είναι μια σελίδα για webinar, του ζητάω μόνο το email και είναι στα ελληνικά. Και είναι αυτή εδώ η σελίδα. Σε κάποιες άλλες φόρμες που τρέχα για webinar και ούτω καθεξής τέλος πάντων. Λοιπόν, μπορεί κάποιος να πάει να φτιάξει μια δικιά του καινούργια φόρμα. Πώς το κάνει αυτό? Πατάς create form, χρησιμοποιούμε τον autoresponder του συστήματος και μετά πάμε και πατάμε customize και του λέμε δεν θέλουμε να ζητάς street address, οπότε πάμε εδώ, το ξεκλικάρουμε. Δεν θέλουμε να βάζει comment ή θέλουμε να βάζει comment. Δεν θέλουμε να ζητάς επίθετο, θέλουμε να ζητάς όνομα, αλλά να είναι προαιρετικό το όνομα, αλλά το τηλέφωνο θέλουμε να είναι υποχρεωτικό. Να μην μπορεί να προχωρήσει κάποιος να δεν βάλει τηλέφωνο ή δεν θέλουμε καθόλου τηλέφωνο και ούτω καθεξής. Φτιάχνουμε τέλος πάντων ακριβώς ό,τι θέλουμε εμείς και φτιάχνουμε μια φόρμα που να είναι τελείως στα μέτρα μας. Τέλος πάντων, αυτή είναι η κεντρική ιδέα. Και εδώ πέρα
Άμα θέλουμε να ενημερωνόμαστε, που καλό είναι να ενημερωνόμαστε όταν κάποιος βάζει τα στοιχεία του, πατάμε εδώ πέρα. Κάνοντας κλικ εδώ πέρα, κάθε φορά που κάποιος θα συμπληρώνει τη φόρμα, θα παίρνουμε εμείς ένα notification από το σύστημα που θα λέει συγχαρητήρια, έχεις μια νέα επαφή. Το τάδε email, το τάδε όνομα, διεύθυνση, ό,τι έχουμε ζητήσει τέλος πάντων, συμπλήρωσε τη φόρμα. Αυτό κάνει αυτό εδώ. Λοιπόν, οπότε φύγαμε και από αυτή τη λίστα. Εδώ είναι οι σελίδες που έχουμε φτιάξει, ο rotator και οι φόρμες που συνδέουμε. Τις φόρμες τις φτιάχνουμε μια φορά και τις συνδέουμε σε διαφορετικές σελίδες. Πάμε τώρα στο Contact Manager. Αρχίζουμε να παίρνουμε, τρέχουμε λοιπόν εμείς διάφορες καμπάνιες και αρχίζουμε να παίρνουμε επαφές. Όλες αυτές οι επαφές πετάγονται μέσα σε ένα Contact Manager. Βλέπουμε πότε ήρθε η κάθε επαφή, βλέπουμε από ποια σελίδα ήρθε και βλέπουμε ό,τι έχουμε ζητήσει. Το email σε κάποιους ανθρώπους, σε κάποιους άλλους ανθρώπους. Αν πάμε εδώ πέρα, ξέρω εγώ, μπορεί να ζητούσαμε και εδώ πέρα ζητούσαμε όνομα, τηλέφωνο και ούτω καθεξής. Ό,τι θέλουμε ανάλογα με τη φόρμα που είχε έρθει ο καθένας. Οπότε, αλλά αυτό δημιουργεί ένα μπέρδεμα. Οπότε εμείς τι κάνουμε? Πηγαίνουμε και λέμε, δείξε μου τις επαφές που έχουν έρθει από τη σελίδα Your Own Legacy. Μόνο από αυτή θέλω. Θέλω να δω αυτή τη λίστα. Τις επαφές που ήρθαν. Οπότε μας τις σορτάρει με αυτόν τον τρόπο. Και βλέπουμε εμείς πόσες έχουμε πάρει σε πόσο χρονικό διάστημα και ούτω καθεξής. Έτσι. Λοιπόν, οπότε αυτό κάνουν τα contacts. Οι λίστες που μαζεύονται, δηλαδή εμείς τις επαφές, μπορούμε να τις διαχωρίσουμε από επαφή. Δεν παίζει ρόλο ποια φόρμα συμπλήρωσε ο καθένας. Φόρμα μπορούμε να αλλάξουμε κατά τη διάρκεια της καμπάνιας. Αλλά η κάθε επαφή που παίρνουμε είναι συνδεδεμένη με μία σελίδα. Τώρα, τι γίνεται? Πολλές φορές εμείς μπορούμε να φτιάξουμε για ένα σκοπό, για μια καμπάνια που έχουμε στο μυαλό μας, 2, 3, 4 διαφορετικές σελίδες. Ας πούμε, τώρα είδατε με το A/B testing, εγώ έχω φτιάξει 4 διαφορετικές σελίδες. Αυτό μου χτίζει εμένα 4 διαφορετικές λίστες. Στην πραγματικότητα όμως εγώ δεν τους βλέπω αυτούς σαν 4 διαφορετικές λίστες, τους βλέπω σαν μία λίστα. Τι μπορώ λοιπόν να κάνω άμα θέλω αυτό? Πηγαίνω εδώ που λέει Contact Lists και μπορώ να φτιάξω και να τις ενοποιήσω όλες αυτές. Κάνουμε Create New List. Οπότε πάμε δοκιμή 2 ας πούμε. Submit. Και μετά πατάμε Edit. Και μετά λέει, έλα εδώ. Add Contact. Λοιπόν, μπορούμε να πάμε και να προσθέτουμε χειροκίνητα ονόματα. Χειροκίνητα τι θα πει? Μπορούμε εμείς σε αυτή τη λίστα, αν έχουμε την άδεια αυτών των ανθρώπων, να πάμε και να πληκτρολογήσουμε εμείς τα στοιχεία τους, να κάνουμε import χειροκίνητα τέλος πάντων. Ή μπορούμε να πάμε και ολόκληρες λίστες να τις ενοποιήσουμε σε ένα ολόκληρο contact list. Οπότε, μισό λεπτό, πάμε τώρα εδώ πέρα. Αν πάμε εδώ πέρα και του ζητήσουμε να μας δείξει το Our Own Legacy, το Our Own Legacy είναι rotator. Οπότε το Your Own Legacy έχει μέσα διαφορετικά link, διαφορετικές επαφές, οι οποίες είναι 4 διαφορετικές λίστες. Τώρα, αν με άκουγα θα είχα μπερδευτεί. Πάμε από την αρχή. Έχουμε ένα rotator. Ο rotator αυτός έχει ξεκινήσει από το όνομα Your Own Legacy. Και εγώ πήγα μετά και έφτιαξα από αυτή, αναπαρήγαγα άλλες 3 σελίδες, συνολικά 4, οι οποίες έχουν διαφορετικά domain, άρα μου δημιουργούν διαφορετικές λίστες. Μπορώ εγώ να έρθω να τις δω αυτές όλες μαζί, αλλά θα πρέπει σε κάθε μία να πάω να συνδέω τα μηνύματα του autoresponder. Ή μπορώ να τα ενοποιήσω, να τα κάνω ένα contact list και να φτιάξω έναν autoresponder. Εγώ τις έχω κρατήσει χωριστά, γιατί δεν με πειράζει να συνδέω autoresponders και νιώθω ότι έχω καλύτερο έλεγχο. Βλέπω ποια λίστα ανταποκρίνεται καλύτερα. Δηλαδή με αυτόν τον τρόπο, είναι λίγο προχωρημένο αυτό που θα πω τώρα, αλλά με αυτόν τον τρόπο εγώ πηγαίνω, δεν τις ενοποιώ γιατί κοιτάω ποιες σελίδες φέρνουν περισσότερες επαφές, αλλά κρατώντας τις ξεχωριστές, μπορώ να βλέπω και ποιες σελίδες φέρνουν πιο ποιοτικές επαφές. Γιατί μετά στα μηνύματα που τους στέλνουμε, μου δείχνει ξεχωριστά το open array της κάθε λίστας. Οπότε έχω αυτούς που ήρθαν από τη σελίδα Your Own Legacy και θα βλέπω ότι αυτοί ανοίγουν τα μηνύματά τους ένα ποσοστό 30%. Ενώ αυτοί που ήρθαν από τη σελίδα Our Own Legacy, που ας πούμε δεν είχε βίντεο για παράδειγμα, μπορεί να μου έφερε περισσότερες επαφές, λέμε τώρα,
μπορεί να μου φέρει 10-20% περισσότερες επαφές, αλλά ενώ οι άλλοι ανοίγουν 30%, αυτοί ανοίγουν 10%. Γιατί αυτοί δεν έχουν δεθεί μαζί μου. Είναι επαφές που τις πήρα εύκολα, αλλά δεν είναι το ίδιο ποιοτικές. Οπότε, κρατώντας τις ξεχωριστές λίστες, μπορώ να βλέπω όχι μόνο ποια σελίδα φέρνει περισσότερες επαφές, που φαίνεται από το analytics του A/B testing που είδαμε πριν, μπορώ να βλέπω και ποιες σελίδες φέρνει πιο ποιοτικές επαφές. Αν βαριέστε να το κάνετε αυτό, γιατί μεταξύ μας από ένα σημείο και μετά η ανάλυση είναι αυτό που είναι η ανάλυση, φέρνει παράλυση, από ένα σημείο και μετά δεν έχει νόημα να το τεστάρεις τόσο πολύ. Τέλος πάντων, άμα δεν θες, απλώς εμένα μου αρέσει κάποιες φορές να το κάνω αυτό, άλλες φορές βαριέμαι. Αλλά μπορείς να πας να τις ενοποιήσεις σε ένα contact list ολόκληρο και να στείλεις αυτό το email και να ησυχάσεις τέλος πάντων. Οπότε, πάμε τώρα να δούμε τα email. Κάνουμε κλικ στους autoresponders. Γιατί μαζεύουμε αυτή τη λίστα, αυτή η λίστα πρέπει να πάρει email. Εδώ πέρα πάλι έχουμε, όταν πρωτομπαίνουμε σε αυτή τη σελίδα, χύμα όλα τα email που έχουμε γράψει εμείς. Αλλά εμάς δεν μας βολεύει να το βλέπουμε έτσι. Θέλουμε να πάμε και να δούμε τι email παίρνουν αυτοί που είναι στη σελίδα Your Own Legacy. Πάμε να δούμε τι παίρνουν αυτοί. Ή στη σελίδα Our Own Legacy, ας πούμε. Οπότε πηγαίνουμε εδώ πέρα. Έλα. Και διαλέγουμε. Διαλέγουμε το rotator ολόκληρο. Το Our Own Legacy copy. Ok. Όχι το copy. Our Own Legacy. Ok. Και είναι εδώ πέρα κάποια αγγλικά μηνύματα που παίρνουν. Οπότε το πρώτο μήνυμα που θα πάρει αυτή και αυτή και αυτή η λίστα, δηλαδή όσοι ήρθαν από τη σελίδα αυτή και αυτή, αυτά ήταν κομμάτια του A/B testing που είδαμε πριν. Το πρώτο email που θα πάρω μέρα day 0 σημαίνει ότι με το που βάλει το email του πηγαίνει το πρώτο email. Οπότε αυτοί θα πάρουν το email που λέει the other side. Τι λέει αυτό το email, πατάμε edit για να το δούμε. Κάτσε να δεν έχω τίποτα άλλο ακόμα. Λοιπόν, του λέμε λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο email που παίρνει. Hello, τέλος πάντων είναι ένα μηνυματάκι και του έχουμε το link της σελίδας στην οποία έχουμε το πλάνο. Γιατί τους έχω υποσχεθεί ένα βίντεο που εξηγεί την ιδέα. Αυτό είναι το βίντεο που εξηγεί την ιδέα. Και τους στέλνω και το Facebook μου για να γίνουμε φίλοι στο Facebook. Ένα πολύ κλασικό πρώτο μηνυματάκι είναι αυτό. Αυτό τώρα το μήνυμα, με αυτή εδώ τη σελίδα, εγώ έχω συνδέσει. Έλα λίγο. Οπότε με αυτό το μήνυμα έχω συνδέσει τις τρεις σελίδες. Είτε βάλει κάποιος τα στοιχεία του εδώ, είτε εδώ, θα πάρει αυτό το μήνυμα την πρώτη μέρα. Τη δεύτερη μέρα, την τρίτη μέρα και το καθεξής. Τώρα τη σελίδα αυτή εδώ, την έφτιαξα τελευταία μάλλον και ενώ σύνδεσα το τελευταίο email, έχω ξεχάσει να συνδέσω τα άλλα δύο. Που είναι λάθος μου και πρέπει να το διορθώσω. Ωραία, πάμε να το διορθώσουμε. Λοιπόν, ok. Αρχικά είχα φτιάξει αυτές τις τρεις σελίδες. Έχω συνδέσει τα email, μετά έφτιαξα και αυτή εδώ, μια τέταρτη παραλλαγή, έβαλα το email εδώ, δηλαδή αυτοί που βάλουν τα στοιχεία τους εδώ, τη δεύτερη μέρα θα πάρουν το email με τίτλο I find logic to be very exciting, αλλά δεν θα πάρουν τα πρώτα δύο email. Και αυτό είναι λάθος γιατί προφανώς πρέπει να πάρουν και τα πρώτα. Οπότε πηγαίνουμε εδώ πέρα, πατάμε edit και πάμε να το προσθέσουμε πρακτικά, αυτό το πράγμα θα κάνουμε. Πάμε να προσθέσουμε και αυτή τη σελίδα. Το Your Own Legacy, που είναι η τέταρτη του A/B testing, πρακτικά. Οπότε κάτω από το κείμενο, λέει εδώ πέρα Pages, θα μπορούσαμε να προσθέσουμε και Contact List, απλά εγώ δεν το έχω φτιάξει με Contact List, και πάμε να προσθέσουμε τη σελίδα που λέει Your Own Legacy. Κάνουμε κλικ εδώ, άρα και αυτή η λίστα και οι επαφές που βγαίνουν από αυτή τη λίστα θα παίρνουν αυτό το μήνυμα, τη χρονική στιγμή που το παίρνουν οι υπόλοιποι. Και μετά, τέλος πάντων, θα κάνω και το επόμενο που ξέχασα. Πάμε τώρα πάλι στους autoresponders. Τώρα, κάποια ωραία πράγματα που κάνουν οι autoresponders μας πέρα από αυτά. Πάμε πάλι στην ίδια λίστα. Λοιπόν, έχουμε τώρα εδώ πέρα φτιάξει τρεις σελίδες. Η τέταρτη καινούργια. Έχουμε φτιάξει αυτές τις τρεις σελίδες. Και θέλουμε να δούμε αν το email που έχουμε γράψει είναι καλό ή αν η λίστα είναι καλή. Μας εμφανίζει εδώ στατιστικά για κάθε μία από αυτές τις σελίδες. Και εμείς πάμε και τα ανοίγουμε να δούμε τι σωρή στατιστικά είναι αυτά. Οπότε, έλα.
Μισό λεπτό, πάμε λίγο εδώ πέρα. Δώστε μου feedback ότι... δώστε μου feedback ότι ακούγομαι και ότι βλέπετε ακόμα την οθόνη μου καλά. Γράψτε μου τώρα. Οκ. Δεν ρωτάω αν καταλαβαίνετε γιατί φοβάμαι την απάντηση. Ωραία. Πάμε πάλι. Λοιπόν, έλα. Πού είναι? Μπράβο, εδώ είμαστε. Λοιπόν, τι βλέπουμε τώρα εδώ πέρα? Εδώ πέρα είναι το πρώτο μήνυμα που στέλνουμε στη λίστα μας. Η λίστα μου εμένα έχει πάρει 69 επαφές. Είναι αυτή η καινούργια λίστα του εξωτερικού. Από αυτούς τους 69, το πρώτο μήνυμα το ανοίξαν 27. Το οποίο είναι ένα καλό ποσοστό. Μπορεί να σας φαίνεται λίγο, αλλά στην πραγματικότητα είναι καλό ποσοστό. Οπότε το άνοιξαν σχεδόν το 40% του κόσμου. Κλίκαραν μόνο 5, που και πάλι normal είναι αυτό. Μην φανταστείτε. Θα μπορούσε να είναι λίγο καλύτερο, αλλά μην φανταστείτε ότι θα πάνε να κλικάρουν όλοι, γιατί του λέω εδώ είναι το βίντεο. Κάποιοι μπορεί να δουν το βίντεο ή να αποφασίσουν ότι δεν θέλουν να το δουν ή οτιδήποτε. Πάντα αυτοί που κλικάρουν είναι πολύ πολύ λιγότεροι από αυτούς που ανοίγουν το email. Οπότε το ανοίξαν αυτοί και αυτό είναι το ποσοστό μου. Θέλω τώρα εγώ να δω όμως περισσότερα πράγματα. Τι πάω και βλέπω? Αν θυμάστε, όσοι είστε κάποιο καιρό, στο συνέδριο που είχαμε κάνει στο ΘΑΙΣ, είχα πει τότε ότι ο autoresponder μας είναι πολύ καλός για την τιμή του, αλλά ο Aweber, τον οποίο παρεπτόντως τον Aweber τον πλήρωνα μέχρι να τον κόψω $80 το μήνα, είχε κάτι πολύ καλύτερο, μια που έκανε $80 το μήνα, μας έδινε τη δυνατότητα να δούμε ποιοι κλικάρουν στα μηνύματά μας. Δηλαδή, το δικό μας το εργαλείο σταμάταγε εδώ και μας έλεγε «Μεγάλε, έστειλε 69 email, σε 69 το email, το ανοίξαν 27 και κάνα κλικ 5, άντε για χαρά». Και τότε δεν μέτραγε καν τα κλικ. Δεν μπορούσα να ξέρω ποιος έκανε κλικ, ποιος άνοιξε το email κτλ. Αλλά το φτιάξα και αυτό τέλος πάντων για να με βγάλουν ψεύτη και τώρα κάνει το εργαλείο μας και αυτό, το οποίο για τη δουλειά μας είναι φοβερά πολύτιμο. Γιατί εγώ βλέπω ότι αυτός ο τύπος, ο super affiliate bla bla bla, ο οποίος δεν ξέρω καν από πού είναι, πρέπει να έχω πιάσει κουβέντα μαζί του, αυτός και άνοιξε το email 31/8 στις 8:52 και έκανε και κλικ στο email. Βλέπω ότι αυτός εδώ δεν το άνοιξε τέλος πάντων καθόλου, ας πούμε και το καθεξής. Και βλέπω ότι αυτός το άνοιξε, αυτός το άνοιξε, ο άλλος δεν το άνοιξε και το καθεξής. Οπότε εγώ αυτούς εδώ μπορώ να πάω στο Facebook, στο Skype και να τους μιλήσω αλλιώς. Όλους θα πάω να τους κάνω ads στο Skype και στο Facebook. Αλλά άμα το δω αυτό εδώ, θα του πω «Hello, φίλε που ήδη σε έχω βρει στο Facebook και σου στείλα friend request, είδα ότι διάβασα στο email μου. Το είδες αυτό?» Είδε και θα του πιάσω μια κουβέντα εκεί. Έτσι. Προφανώς αυτοί που κάναν κλικ είναι ακόμα πιο ποιοτικές επαφές γιατί μας έχουν δει το βιντεάκι, έχουν δει κάτι τέλος πάντων. Έτσι είναι πολύ πιο ποιοτικές επαφές αυτές. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο email τώρα που στέλνουμε σε αυτή τη λίστα. Πάμε να δούμε το δεύτερο email. Στο δεύτερο email το ποσοστό πάλι είναι σχεδόν ίδιο, πάλι 4 κάνα κλικ. Αυτά είναι τα νούμερα τέλος πάντων και πάμε πάλι και βλέπουμε ποιοι ανοίξανε, ποιοι είχαν κλικ κτλ. Και από εκεί και πέρα αρχίζουμε και βλέπουμε εμείς, γιατί μια λίστα 70 ατόμων δεν δημιουργείται σε μια μέρα, μέρα με τη μέρα βλέπουμε τις καινούργιες επαφές, τους καινούργιους που το ανοίξανε. Κάποιος μπορεί να είναι στη λίστα μας 3 μέρες και μετά να πάει να το ανοίξει. Και αυτό χρήσιμο είναι, δηλαδή και αυτό το βλέπουμε. Και αποκτάμε τέλος πάντων μια εικόνα καλύτερη για τον κάθε ένα ξεχωριστά. Ειδικά άμα φτάσετε σε ένα σημείο, αυτό που έχει τεράστια αξία. Πάντα έχει αξία αυτό. Αλλά τεράστια αξία που έχει. Έχω εγώ φτιάξει μια λίστα με 1000 email, με 2000 email και αποφασίζω να πάω για σμαράγδι, για διαμάντι και φτιάχνω ένα κείμενο με bonus. Όταν έρθει η ώρα να πάτε εκεί, μιλάμε για το κανονισμό αυτό πολύ ωραία. Και φτιάχνεις μια σειρά 2-3 email που του βάζεις κάτι πολύ έντονο, του τάζεις κάτι πολύ έντονο. Μπορεί να του κάνεις δώρο το εισιτήριο του συνεδρίου ή να του κάνεις δώρο μια εκπαίδευση ή να του κάνεις δώρο κάποια one-to-one. Τέλος πάντων το φτιάχνω αυτό που δεν σας ζημιώνει πουθενά, αλλά κάτι πολύ έντονο και το στέλνετε σε 2.000 άτομα. Που στα περισσότερα από αυτά μπορεί να έχετε τα τηλέφωνά τους. Τι θα αρχίσει να κάνεις, να παίρνεις 1.000 τηλέφωνα? Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Πας και παίρνεις τηλέφωνο αυτούς που ανοίξαν το email σου. Αυτούς που κάναν κλικ στο link και ξέρουν τι τους λες κτλ. Αυτή είναι η κεντρική ιδέα. Φοβερά πολύτιμο αυτό με τα στατιστικά. Λοιπόν, ο autoresponder λοιπόν είναι ποιος θα πάρει πότε
ποιο email, την πρώτη μέρα, δεύτερη μέρα, την τρίτη μέρα. Το broadcast τι είναι ότι σε αυτή τη λίστα στείλε αυτό το μήνυμα τώρα. Θα το πάρουν όλοι τώρα. Ή στείλ το αύριο. Μπορείς να κάνεις και προγραμματισμό. Ή στείλ το μεθαύριο και ούτω καθεξής. Ή ακριβώς με τον ίδιο τρόπο γράφονται τα email. Απλά ο autoresponder τα στέλνει με βάση το πότε μπήκε στη λίστα μου. Ενώ το broadcast τα στέλνει σε όλους με βάση την ώρα που ρυθμίζω εγώ. Όλοι, είτε μπήκατε τώρα, είτε μπήκατε χτες, είτε μπήκατε πριν 2 χρόνια, θα πάρετε αυτό το email. Τώρα, το εργαλείο αυτό το είδαμε από πάνω. Αυτά είναι πάνω κάτω. Υπάρχουν πολλά άλλα πραγματάκια για το πώς φτιάχνονται τα email. Δεν θέλω να πω καθόλου πώς το λένε, ή θέλω αυτό το βίντεο, αυτή η εκπαίδευση να μείνει στο εργαλείο, στις δυνατότητες του εργαλείου. Εγώ δεν μπορώ να φανταστώ κάποια λειτουργικότητα που θα ήθελα να έχει πλέον αυτό το εργαλείο για τη δουλειά μας, που η δουλειά μας είναι πολύ απαιτητική. Δηλαδή ένα μαγαζί ή ένας internet marketer που δεν το κάνει με τον τρόπο που το κάνουμε εμείς, είναι μια χαρά με έναν απλό autoresponder που στέλνει email. Για τη δικιά μας, εμείς έχουμε απαιτήσεις. Δεν μπορώ εγώ να φανταστώ κάποια λειτουργικότητα που να μην την έχει. Έχει γίνει υπερεργαλείο, έχει κοπεί και ραφτεί, πώς το λένε, στη δουλειά του δικτύου. Γιατί ένα άλλο, το τελευταίο να σας δείξω βασικά. Είναι ότι μπορούμε εμείς στις σελίδες μας, ενώ αρχικά φτιάχναμε μια καλή σελίδα και του λέγαμε πήγαινε αντέγραψέ τι, μπορούμε εμείς να παίρνουμε ένα κωδικό και πρακτικά να το τυφητεύουμε στο δικό του MS. Τέλος πάντων, ο rotator, το A/B testing, όλα είναι για δουλειά ομάδας. Είναι φτιαγμένο αυτό το εργαλείο και ατομικά, προφανώς, αλλά εξυπηρετεί και τις ανάγκες που έχει μια ομάδα, άμα θέλουν 5 μαζί να διαφημιστούν ή 10 μαζί, 100 μαζί και ούτω καθεξής. Πάνω κάτω αυτά, ένα overview βίντεο ήταν αυτό. Γεια χαρά.